Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και σήμερα θα παρακολουθήσουμε την εξόρμηση που κάναμε με στόχο μας το οροπέδιο της Βερλίγκας. Η ώρα είναι 6 παρά 10 και ξεκινάω από Καβάλα για να πάω στο Μέτσοβο, στο Ανήλιο μάλλον, όπου θα βρεθώ μαζί με τους κούλπους για να πάμε στο βουνό Λάκμος, στο οροπέδιο της Βερλίγκας. Η κάμερα δεν στηρίζεται καλά, δεν πειράζει όμως. Καλό μας ταξίδι. Η διαδρομή μας ξεκίνησε από το χωριό Χαλίκι, το οποίο βρίσκεται περίπου 25 χιλιόμετρα νότια από το Μέτσοβο. Μετά από μια καθυστέρηση 2,5 ώρων λόγω βλάβης του αυτοκίνητου, είμαστε πάλι στο δρόμο. Καθυστερήσαμε, ελπίζω να προλάβουμε να κάνουμε την πεζοπορία και να μην πάμε αυτοκίνητο πάνω. Θα δείξει λίγο. Ο δρόμος πολύ στενός, παντού πράσινο. Κάπου είδα στα γύρω βουνά έχει χιόνια κιόλας. Το αυτοκίνητο κάνει κάτι περίεργο στο ρήφος, ελπίζω να με βγάλει, μην έχω πάλι κανένα θέμα. Στην ομάδα μας για άλλη μια φορά ο Γιάννης και τα υπόλοιπα μέλη της παρέας είναι ο Φώτης, η Ελευθερία, ο Γιάννης και ο Γιώργος. Ωραίος. Από κάτω, Στο Χαλίκι τώρα. Από το χωριό υπάρχει χωματόδρομος, ο οποίος έχει μήκος περίπου 8 χιλιόμετρων και περνάει κάτω από το οροπέδιο της Βερλίγκας σε περίπου απόσταση 300 μέτρα. Ο δρόμος αυτός είναι σε αρκετά καλή κατάσταση και μπορεί κάποιος να ανεβεί πάνω είτε με μηχανές είτε με κάποιο αγροτικό ή με τζιπ. Ακόμα και με γιο ταχύ, αρκεί να είναι λίγο προσεκτικός και να μην έχει θέμα να ανεβάσει το αυτοκίνητο εκεί παραπάνω. Τώρα, αν κάποιος πάει εκεί πέρα πολύ νωρίς στην άνοιξη, φυσικά το χειμώνα, δεν θα μπορέσει να φτάσει μέχρι πάνω με το αυτοκίνητο γιατί υπάρχουν πολλά χιόνια. Όπως και τώρα που πήγαμε, δηλαδή 18 του μηνός, ο δρόμος ανέβαινε μέχρι περίπου 1 χιλιόμετρο πριν τη Βερλίγκα. Μετά είχε χιόνια και δεν μπορούσαν να ανεβούν ούτε μηχανές ούτε κανένα όχημα. Οπότε από εκεί συνεχίζαμε τα πόδια. Ναι, ρε! Η δική μας διαδρομή ήταν κυρίως στο χωματόδρομο, αλλά σε πολλά σημεία κάναμε κάποιες παρακάμψεις για να γλιτώσουμε απόσταση. Περπατήσαμε περίπου 9 χιλιόμετρα, εκ των οποίων το 1-2 ήταν σε μονοπάτια. Είμαστε στο σημείο όπου ξεκινάει η πεζοπορία για Βερλίγκα. Αυτός είναι αρχικά ο δρόμος. Είναι φανταστικά. Αλπικό μέρος, λες και βρίσκεσαι στο εξωτερικό και δεν είσαι στην Ελλάδα. Power! Πάμε. Η διαδρομή μας ήταν όμορφη και καταπράσινη, γεμάτη έλατα μέχρι την αλπική ζώνη και σε πολλά σημεία είχαμε τον Ασπουργόταμο να ρέει δίπλα μας. Σαν διαδρομή δεν ήταν δύσκολη, αλλά η κούρασή μας οφείλεται στο μεγάλο φόρτο εξοπλισμού που είχαμε πάνω μας. Σκηνές, νερά, φαγητά, ρούχα, όλα αυτά μας κούρασαν αρκετά να κάνουμε πάνω. Ναι, μόνο το μισό. Βλέπουμε πιο πολύ αλικό. Ναι. Έχουμε τουλάχιστον 1 χιλιόμετρο αλικό.
στεκόμαστε. Ναι, ναι. Μετά από ένα σύντομο διάλειμμα συνεχίζουμε την πορεία μας προς το οροπέδιο Βερλίγκα. Πιστεύω να κοντεύουμε. Έτσι δείχνει ο χάρτης. Εκεί φαίνεται ένα ριάκι κιόλας. Σε κάποια σημεία η κούραση μας βγήκε ευτυχώς σε εφορία και νευρικό γέλιο. Μας έπαιξε υποξεμία μάλλον. Σε κάποια άλλη σημεία σε ανούσιες πράξεις. Έχουμε κάτσει και παίζουμε με το χιόνι τώρα. Τι γράψε? Ελευθερία, οκ. Και πού θα πάμε ρε, πάει πάνω, διαγωνία από εκεί, από εκεί. Αφού στα έχω πει, τι πράγματα είναι αυτά που κάνεις ρε? Τι γίνεται? Ηθικόν! Τελικά μετά από περίπου 6 ώρες φτάσαμε στο οροπέδιο. Οι δύο πρώτοι που αντίκρισαν το μέρος ήταν οι δύο Γιάννηδες. Ναι, η ποτάμι, Η αλήθεια είναι πως μόλις είδαμε την περιοχή, λίγο απογοητευτήκαμε για δευτερόλεπτα, γιατί περιμέναμε άλλα πράγματα. Τι λες, τι λες ρε φίλε? Τι λες το ριάκι που φεύγει το νερό. Τι λες τώρα? Δεν είναι εδώ το zigzag που κάνετε έτσι. Κάπου φεύγει το νερό. Είμαστε αλλού, Γιάννη. Τι είναι αυτό? Είμαστε αλλού από εκεί που... Ρε κανόφερατε! Αυτό που περιμέναμε να αντικρίσουμε ήταν τα ριάκια που σχημάτιζαν με άνδρους να διασχίζουν όλο το οροπέδιο και αντί αυτού συναντήσαμε ένα μεγάλο υδάτινο όγκο. Δύο λόγια για την Βερλίγκα. Ο μύθος λέει για ένα φιδόμορφο δράκο κρυμμένο στην περιοχή, όπου κάποια στιγμή βγήκε στην επιφάνεια και αφού σέρθηκε στο οροπέδιο, βρήκε μια τρύπα και ξανακρύφτηκε μέσα στη γη. Το ίχνος που άφησε το σώμα του σχημάτισε τα ριάκια της περιοχής. Η τρύπα από όπου βγήκε είναι η πηγή της δρακόλυμνης και το σημείο που εξαφανίστηκε είναι το σημείο από όπου και φεύγουν τα νερά. Η περιοχή όπου βρίσκεται η δρακόλυμνη λέγεται και Φαρμακόλακος, ονομασία που έχει δοθεί από τους κτηνοτρόφους γιατί τα ζώα τους που βοσκούσαν εκεί πεθαίνανε. Το οροπέδιο είναι γεμάτο από κίτρινες νεραγκούλες και μοβ κρόκους. Πριν κάτι είδα μέσα να κουνιέται κιόλας, κάτι σαφίδι μάλλον. Κολύμπαγε, κάτι κολύμπαγε πριν κιόλας μέσα. Γιατί από κάποια σημεία κάτω μου έχει νερό. Ελπίζω να μην διαλυθεί ο πάγος και πέσω μέσα. Η ερπετοπανίδα συμπεριλαμβάνει τον αλπικό τρίτονα Ιχθυοσαύρα αλπέστρης που συναντήσαμε σε μεγάλη αυθονία στη Δρακόλυμνη. Το ζώο αυτό είναι ένα είδος σαλαμάνδρας της τάξης των ουροδήλων. Η σαλαμάνδρα ενδέχεται να έχει μια τοξικότητα, οπότε απαιτείται λίγη προσοχή αν κάποιος να αγγίξει. Και φυσικά προσοχή να μην τραυματιστεί το ίδιο το ζώο, μιας και το σώμα του είναι πάρα πολύ μαλακό. Γενικά οι σαλαμάνδρες δεν φοβούνται και σπάνια φεύγουν όταν τις πλησιάσει κάποιος. Οπότε μια προσοχή παραπάνω, μην πατήσουμε καμία κατά λάθος. Τέλος, οι τρίτονες σε περιόδους που δεν αναπαράγονται είναι χερσαία ζώα και μορφοποιούνται ανάλογα κατά την αναπαραγωγική τους φάση, όπου και την περνάνε μες στο νερό.
εννοώ. Χούντες. Α, εδώ μπροστά Πώς μου. έβλεψε αυτά και κουνιούνται και κουνιούνται. Τι? Το βράδυ σε κάποιες στιγμές πρέπει να μας επισκέφθηκαν κάποια ζώα, γιατί όλοι ακούσαμε ήχους και σαν βήματα και σαν γρατζουνιές στα πράγματά μας. Το πρωί όταν ξύπνησαμε το μέρος ήταν αρκετά ομιχλώδες. Ο καιρός καλός σε γενικές γραμμές, δεν είχε ούτε πάρα πολύ ζέστη, απλά μας έπιασε βροχή σε κάποιες στιγμές, κυρίως τη νύχτα. Όταν φτάσαμε στο τέλος της πεζοπορίας μας, δεν χάσαμε φυσικά την ευκαιρία να κάνουμε κανένα δυο βουτιές στα παγωμένα νερά του Ασπροπόταμου. I am my own affliction. I am my own disease. There ain't no drug that could sell. No, there ain't no drug to make me well. There ain't no drug. There ain't no drug. There ain't no drug. It's not enough. The sickness is myself. I made a mess of me. I wanna get back to the rest of me. I made a mess of me. I wanna spend the rest of my life alive. I made a mess of me. I wanna get back to the rest of me. I made a mess of me. I wanna spend the rest of my life alive. The rest of my life alive. We lock our souls in cages. We hide inside our shells. It's hard to free the ones you love. Oh, when you can't forgive yourself.